Πυροσβεστική παρακαλώ. Μάλιστα. Δώστε μου μια διεύθυνση. Καλώς, μεταβαίνουμε. Πάμε. Φίλοι και φίλες, γεια σας. Πρόσφατα το Πυροσβεστικό Σώμα απέκτησε τη δική του παρουσία στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Scrub Νοτιού Ελλάδος. Το Φάιριος News βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο εθελοντικό πυροσβεστικό κλιμάκιο Πεντέλης για να παρουσιάσει τον Αντώνη Σκιαδά που τρέχει με τα σήματα της πυροσβεστικής. Αντώνη, γεια σου. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε καταρχάς για την παρουσία σου και την τιμή που μας κάνεις να παρουσιάσουμε στο Farious News. Θες να μας πεις λιγάκι πότε ξεκίνησε με το εθελοντισμό στο πυροσβεστικό σώμα? Γεια σου, στο σώμα μπήκα το 2010 και υπηρετώ στο 12ο σταθμό στο κλιμάκιο Πεντέλης. Ωραία. Αντώνη, θες να μου πεις λιγάκι πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σου με τους αγώνες ή με τις μοτοσυκλέτες γενικότερα? Ναι, με τις μοτοσυκλέτες ασχολούμαι από πολύ μικρή ηλικία και με το μηχανοκίνητο αθλητισμό ασχολήθηκα τώρα τελευταία. Με το μηχανάκι που κάνω motocross εδώ στην Πεντέλη και σε άλλες πίστες που κάνουμε. Και είχα μια ιδέα, είπα στον προϊστάμενο να ντύσουμε το μηχανάκι με τα χρώματα της πυροσβεστικής και τα σήματά της. Ο προϊστάμενος έστειλε κάποιο χαρτί στην πυροσβεστική υπηρεσία, το δεχτήκανε και έτσι ντύσαμε το μηχανάκι όλο με τα χρώματα αυτά και κατεβήκαμε στους αγώνες. Οπότε ουσιαστικά αυτή τη στιγμή εσύ είσαι η πρώτη επίσημη συμμετοχή του πυροσβεστικού σώματος σε μηχανοκίνητο αθλητισμό με μοτοσυκλέτες. Με μοτοσυκλέτες, όπως ξέρω, είμαι μόνο εγώ, ναι. Ωραία. Πες μου κάτι, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Scrub Νοτιού Ελλάδος τι ακριβώς είναι για να καταλάβει ο κόσμος? Είναι μηχανοκίνητος αγώνας με μηχανές εκτός δρόμου που κάνουμε χωμάτινες διαδρομές και είναι πιο πολύ αντοχής γιατί εγώ τρέχω στην κατηγορία 90 λεπτών και αυτό απαιτεί πολύ φυσική κατάσταση, κούραση, τρέξιμο και να τερματίσω. Πρόσφατα, από ό,τι έμαθα, είχες πάρει συμμετοχή, είχες λάβει μέρος μάλλον σε έναν αγώνα, ο οποίος έγινε πού και τι θέση είχες καταλάβει? Πρώτο αγώνα που έτρεξα με τα χρώματα της πυροσβεστικής ήταν στον Άφλιο, στη θέση Καράθωνα και έτρεξα σε αγώνα 90 λεπτών και στην κατηγορία τη δικιά μου πήρα την 7η θέση. Έτρεξα συνολικά 1 ώρα και 45 λεπτά. Ωραία, οπότε εκεί πήρες την 7η θέση? 7η θέση, ναι. Ωραία. Ευχηθούμε καλή επιτυχία δηλαδή και στα επόμενα σου. Τα σχέδιά σου γενικά στο θέμα των αγώνων, ποια είναι η σκέψη, θα λάβεις και άλλο μέρος σε άλλους αγώνες? Θα προσπάθησω να παρακολουθήσω το πρωτάθλημα του Νοτιού Ελλάδος. Είναι κοντινές οι αποστάσεις και μπορούμε να πάμε. Και πάντα με τα χρώματα της πυροσβεστικής και αν τα καταφέρουμε πάρουμε και μια καλύτερη θέση. Ωραία. Αντώνη, να μας πεις λίγα λόγια τώρα για το μηχανάκι σου, για τη μηχανή σου. Μοντέλα, κατάσταση, όλα τα πάντα. Γίνει καμιά παρουσία της μηχανής, παρακαλώ? Ναι, το μηχανάκι είναι η Kawasaki KXF4,5 του 2009 μοντέλο Ejection. Πόσα κυβικά είναι? 450. Τετράχων, έτσι? Ναι. Την είχες πάρει καινούργια τη μηχανή? Όχι. Την έχω πάρει μεταχειρισμένη, αλλά είναι πολύ καλή. Είναι βασικά ο πρώτος αγώνας, τους πρώτους αγώνες που έχει κάνει η μηχανή σου? Ναι, ο πρώτος αγώνας είναι που κάναμε τώρα. Okay. Είναι κάτι που θα βελτιώσει, είναι κάτι το οποίο θα φτιάξει στη μηχανή? Δεν ξέρω πώς πήγαινε αυτά τα πράγματα. Όχι, αυτά τα μηχανάκια δεν πειράζουν. Όπως το παίρνεις έτσι είναι. Είναι αγωνιστικό μηχανάκι έτοιμο, δεν πειράζει τίποτα, εκτός από αν θες να βάλεις κάποια εξάτμιση, κάτι τέτοιο. Δεν έχει να πειράξει κάτι στο μοτέλ δηλαδή. Οπότε δηλαδή η μηχανή σου είναι για την κατηγορία Scrub που μας είπες πριν από λίγο, έτσι? Η μηχανή είναι μοτοκροσάδικη, απλά εγώ τρέχω Scrub που είναι περισσότερο αγώνας αντοχής, έχει και κατηγορίες motocross, αλλά εγώ τρέχω στο Scrub, δεν τρέχω motocross. Μάλιστα. Ακόμα.
Μετά την κατηγορία των 450 κυβικών, το λέω καλά. 450. Πού σκέφτεσαι να πας, πού θα ήθελες να πας? Είναι μεγαλύτερη κατηγορία σε αυτά τα μηχανάκια κόμματος, δεν έχει μεγαλύτερη κατηγορία σε κυβικά. Αυτή είναι η κατηγορία του, αυτό το μηχανάκι θα κρατήσω, εκτός αν αργότερα πάρω πιο καινούργια αλλά ίδια κυβικά και αν τρέξω σε κάποιον αγώνα motocross. Λοιπόν, ο αθλητισμός συναντά τον αθλητισμό και το ανάποδο. Αντώνη, θα θέλω να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όλα, να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία και στον αθλητισμό σου αλλά και στον αθλητισμό σου. Να είσαι πάντα καλά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Εγώ σας ευχαριστώ, φίλε. Να είσαι καλά. Και να ευχαριστήσουμε όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Να είστε καλά.